is heaven for swimmers and seafood lovers alike. The country's waters are home to around 250 marine species. From sardines and tuna to sea bream, shrimp, mussels, and eels, the sea's bounty is as integral to Greek cuisine as the sea is to the Greek landscape. Using traditional and sustainable methods, Greek fishery is considered a champion in the Mediterranean region. Join us as we dive into the rich seafood heritage of Greece. Εξερευνούμε το Μεσολόγγι, την ιερή πόλη της Ελληνικής Επανάστασης, που με την ηρωική έξοδό του ενέπνευσε καλλιτέχνες και φιλέλληνες. Ένας από αυτούς, ο Λόρδος Βύρωνας, τους αδριάντες του οποίου μπορούμε να θαυμάσουμε τόσο έξω από τη Βάλβιο βιβλιοθήκη, όσο και στον κήπο των Ηρώων. Έναν τόπο μνήμης γεμάτο πρωτομές και μνημεία προς τιμήν των ηρώων της Επανάστασης. Συνεχίζοντας την εξερεύνησή μας στο Μεσολόγγι, φτάνουμε στη Λιμνοθάλασσα, έναν σπουδαίο υδροβιότοπο που προσφέρει μοναδική γεύση στα ψάρια της περιοχής, λόγω της ανάμειξης γλυκού και αλμυρού νερού. Ο θησαυρός της περιοχής είναι το αλάτι. Εδώ, στις αλικές Μεσολογγίου, συγκομίζονται πάνω από 100.000 τόνοι ετησίως. Το διαμάντι όμως αυτού του θησαυρού είναι η Αφρίνα. Πρόκειται για την αγνότερη μορφή αλατιού που παράγεται μόνο στις αλικές του Μεσολογγίου. Λίγο έξω από την Τουρλίδα, την κατοικημένη νησίδα που ενώνεται οδικώς με το Μεσολόγγι, υπάρχει και το Μουσείο Άλατος, όπου οι επισκέπτες μπορούν να ενημερωθούν για τη μακρά ιστορία του αλατιού στην Ελλάδα και τον κόσμο. Δέσποινα, αλικές και Μεσολόγγι. Από πότε κρατάει αυτή η σχέση? Από τον 14ο αιώνα υπάρχει αλάτι. Όπου έχουμε αλικές θα έχουμε και Αφρίνα? Όχι. Τώρα που φυσάει, δημιουργείται ένας αφρός στις άκρες των τηγανιών. Όταν στεγνώσει, θα μας δώσει το αντίστοιχο αλάτι. Τις αλικές τις κατασκευάζουμε. Ναι. Και πρέπει να είναι κοντά στη θάλασσα. Οπωσδήποτε. Αν έχουμε αέρα, θα έχουμε και Αφρίνα. Ναι. Γιατί η Αφρίνα του Μεσολογγίου είναι τόσο διάσημη? Έχει 99,5% περιεκτικότητα σε χλωριούχο νάτριο. Πρώτα απ' όλα είναι αυτό. Το υπόλοιπο μισό είναι μαγνήσιο και κάλιο, που είναι χρήσιμα ιχνοστοιχεία. Άρα οι αλικάροι συλλέγουν τον αφρό σε αυτή τη μορφή ή περιμένουν να στεγνώσει? Θα στεγνώσει. Θα μαζέψουν την αφρίνα και θα την βάλουν σε σακούλες. Το κόκκινο χρώμα πού οφείλεται? Οφείλεται σε ένα μικροφύκι το οποίο ζει αυτή τη στιγμή μέσα στην αλική. Από αυτό το τηγάνι δεν θα πάρουμε μόνο αφρίνα, σωστά? Όχι. Θα πάρουμε και το γνωστό αλάτι. Θα πάρουμε και το γνωστό αλάτι. Όχι μόνο αυτό, θα πάρουμε και τον ανθό που δημιουργείται στην επιφάνεια του νερού. Από αυτή την αφρίνα, έτσι όπως είναι, παίρνουμε και μαγειρεύουμε? Ακριβώς. Κάνουμε μια σαλατά? Ακριβώς. Να πάρω. Βέβαια, ναι. Να πάρω. Πάμε. Πάμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα. Μου είπαν ότι πρέπει αυτή την εποχή να δοκιμάσω γιαχνί. Την πάφα την κάνουμε γιαχνί με πατατούλες στην κατσαρόλα. Είναι ένα τοπικό πιάτο. Και τη συνοδεύουμε με μαλαγουζιά. Ακριβώς. Το στιφάδο εδώ έχει ντομάτα, έχει κρεμμύδι. Σκορδάκι, Έχουμε και σκορδάκι. μπαχάρι, ένα ξυλάκι κανέλα σε όλη την κατσαρόλα, τόσο πολύ λίγο. Πατατούλες και δάφνη. Λοιπόν, Δέσποινα, εγώ θα δοκιμάσω λίγο πρώτα το γιαχνί μπάφα που έφερε ο ξενοφόντας, χωρίς να προσθέσω αφρίνα, για να βάλω μετά και να καταλάβω και τη διαφορά. Θα είμαι ειλικρινής, είναι νόστιμο έτσι όπως είναι και έτσι όπως είναι μάλλον, είναι πολύ νόστιμο. Πάμε να βάλουμε ενισχυτικό γεύσης. Τελικά η αφρίνα τι κάνει, προσθέτει? Προσθέτει και κάνει το πιάτο θεϊκό. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας.
Βρισκόμαστε στην Πάρο, έναν από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς των Κυκλάδων. Στον παραδοσιακό ορεινό οικισμό της Μάρπισσας συναντάμε τους 4 ανεμόμυλους, σήμα κατά τεθέν του χωριού, και θαυμάζουμε τα πετρόχτιστα σπίτια του, που χρονολογούνται από τον 17ο και 18ο αιώνα. Κατηφορίζοντας προς την θάλασσα, συναντάμε τη μεγάλη παραλία Χρυσή Ακτή, που φημίζεται ως μία από τις καλύτερες παραλίες για σερφ στην Ελλάδα. Κάθε καλοκαίρι, εκατοντάδες τουρίστες έρχονται να κολυμπήσουν στα πεντακάθαρα νερά της, αλλά και να δοκιμάσουν τις ικανότητές τους στα θαλάσσια σπορ όταν φυσούν δυνατοί άνεμοι στην περιοχή. Η θάλασσα είναι πηγή ζωής για τους κατοίκους του νησιού. Οι ψαράδες της Πάρου προμηθεύουν καθημερινά το νησί με φρέσκο ψάρι. Ένα από τα πιο όμορφα ψαροχώρια της Ελλάδας είναι η Νάουσα της Πάρου. Το δεύτερο μεγαλύτερο χωριό του νησιού, με τα μικρά σκαφάκια που καταπλέουν στο λιμάνι του να συνθέτουν ένα μαγευτικό σκηνικό. Εδώ μπορούμε να φάμε την περίφημη γούνα, μια παραδοσιακή συνταγή με μόνα συστατικά το φρέσκο ψάρι, το αλάτι και τον καυτό ήλιο της Μεσογείου, που δημιουργούν μια μοναδική γαστρονομική εμπειρία. Πάμε να δούμε πώς φτιάχνεται η γούνα σκουμπρί και φυσικά να τη δοκιμάσουμε. Παναγιώτη, Σωτήρι μου. ήρθα να δοκιμάσω αυθεντική γούνα Πάρου. Ήρθα στο σωστό σημείο. Διάλεξε τώρα. Αυτή, μπροστά σου. Οπότε τη διάλεξε, φιλαράκι. Τι διάλεξε. Ποια την κάνεις, θα την ψήσεις τώρα? Εννοείται. Πόση ώρα είναι τώρα τα ψάρια στον ήλιο? Τώρα είναι 4 ώρες. Πόσο χρειάζονται? Ακόμα ένα μισάωράκι και θα το βγάλουμε γιατί έχει πολύ ήλιο. Η συνταγή ποια είναι? Παίρνουμε το ψάρι, Ναι. το κόβουμε, το Στη ανοίγουμε. μέση. Στη μέση. Το καθαρίζουμε. Το βάζουμε στο νερό μια 10 λεπτά. Ναι. Να φύγει το αίμα του. Το αφήνουμε στραγγίζει, το αλατίζουμε, το βάζουμε στον ήλιο. Και μετά κατευθείαν στα ψήσιμο. Δεν είναι πανεύκολο. Πού θα το δοκιμάσουμε? Εδώ, με τσιπουράκια μαζί. Πήγαμε. Είμαστε στο λιμανάκι της Νάουσας. Το πιο παραδοσιακό σημείο της Νάουσας είναι αυτό. Τι μαγική ησυχία είναι αυτή. Ενώ τώρα σφίζει από κόσμο και ζωή η Πάρος. Αυτό το μαγικό έχει Πάρος. Τώρα εδώ θα δοκιμάσουμε σκουμπρί. Με τι άλλα ψάρια γίνεται η γούνα? Με σαφρίδι, αλλά είναι πιο στεγνό το ψάρι το σαφρίδι. Ή κολλιό. Και ο κολλιός είναι λίγο πιο στεγνό. Ιδανικά σκουμπρί λοιπόν. Ιδανικά σκουμπρί. Γιατί είναι λιπαρό το ψάρι και στο ψήσιμο το επάνω κρατάει τα υγρά του, τα ζουμιά του. Δεν του βάζει ούτε λάδι, έτσι έχει το λάδι του. Από πού πήρε το όνομα? Το όνομα εδώ το έχουν βγάλει παλιά οι ψαράδες. Τα ψάρια τους τα βάζαν στον ήλιο με αλάτι, πολύ περισσότερο αλάτι από αυτό. Και τα κρατάγανε 3-4 μέρες εκτός ψυγείου. Και το τρώγανε. Λάδι να βάλουμε στην ντομάτα. Ντομάτα βεβαίως. Μόνο λεμονάκι στο σκουμπρί. Οπότε θα το δοκιμάσουμε. Ναι. Άρα θέλει λεμονάκι, θέλει σούμα. Θέλει λεμονάκι, σούμα και ντοματούλα εδώ που έβαλε το ντοματούλα. λαδάκι. Και δοκιμάζουμε. Θέλω να μου πεις ειλικρινά, σ' αρέσει. Είναι πολύ ωραία. Μ' αρέσεις. Τόσο νόστιμη δεν έχω ξαναφάει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Από παιδάκι μικρό, από το 83 τη φτιάχνω. Είδες πόσο δροσερή είναι. Δεν είναι στεγνό το ψάρι. Μιλάμε για πόση ώρα πάστομα εδώ? Ανάλογα τον ήλιο. Αν έχει τώρα έτσι όπως καίει ο ήλιος, θέλει γύρω στις 4 με 5 ώρες. Αν έχει δροσούλα, δηλαδή με συννεφάκι, το αφήνεις 7-8 ώρες. Πάστομα. Αλλά το αλάτι το βάζεις κατευθείαν. Τόσο όσο να το τραβήξει μέσα. Αυτό. Δεν βάζω παραπάνω αλάτι, να γίνει αλμυρό και να το ξεπλύνω. Άρα η διαδικασία είναι αυτή. Πανεύκολη. Απλά θέλει ήλιο Πάρου. Χωρίς ηλιοπάρου δεν κάνει. Άστο. Εντάξει, πάντως εδώ έχουμε μια εξαιρετική περίπτωση, μια φοβερή συνταγή, η οποία εκμεταλλεύεται ένα ψάρι όχι τόσο αλφα να πούμε. Μπράβο. Δεν είναι τόσο μεγάλο, είναι λιπαρό, έχει κόκαλα, Αυτό. αλλά με αυτόν τον τρόπο κρατάει και όλη τη γεύση του και μετατρέπει όλο αυτό το λίπος σε νοστιμιά. Γι' αυτό δεν του βάζουμε ποτέ λάδι. Παναγιώτη, να είσαι πάντα καλά, Να είσαι και εσύ καλά. να έχεις αυτό το χαμόγελο και αυτή την ενέργεια.